Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Godfather. The stage is yours. Διάλεξε μία χώρα να είναι ευρωπαϊκή. Φινλανδία. Διάλεξε ένα μέσο. Με ένα μαγικό χαλί. Τον μήνα που θα πάμε. Δεκέμβριος. Διαλέξτε την ημέρα. Το 8. Διαλέξτε πόσα άτομα θα έρθουνε για παρέα. 4. Δεν έχω άλλα λόγια για απάντηση. Βρίσκεται εκεί, μέσα σε εκείνο το CD. Βάλε το CD και πίεσε το play. Εσείς όλοι, σιωπή. Αφήστε το να παίξει. Είναι μια εμπειρία κι αυτή. Λοιπόν, Godfather, σε παραδίδω στον Γιούρι Γκέλλερ για την ετοιμιγορία του. Look, Godfather, your act was way over the top. It was Το πείραμά σου ήταν πάρα πολύ καλό. Ήταν πολύ δραματικό. It looked like a kind of a cheap theater performance. Έμοιαζε με ένα φτηνό I'm θέατρο. sorry, but this is not Λυπάμαι. Macbeth. Αλλά εδώ δεν βλέπουμε Macbeth. And I have to be very honest. Και πρέπει να είμαι πολύ ειλικρινής μαζί σου. Μάλιστα. Λοιπόν,